Είναι ένα τρομερό συναίσθημα. Τα χέρια σας μουδιάζουν και μερικές φορές αισθάνεστε δυσφορία. Μπορεί να πονάει το ένα χέρι σας ή μπορεί και τα δύο. Μπορεί να σας συμβεί ενώ είστε ξύπνιος ή ενώ κοιμάστε, αλλά δεν είστε σίγουροι για την αιτία. Το μούδιασμα μπορεί να εκδηλωθεί ως αίσθηση μυρμηγκιάσματος, απώλεια αίσθησης ή καψίματος. Ο ύπνος σε περίεργη στάση μπορεί να προκαλέσει προσωρινό μούδιασμα στα χέρια, καθώς και κακή κυκλοφορία. Όταν συμβαίνει όμως συχνά, τότε είναι συνήθως ένα σημάδι νευρικής βλάβης. Ορισμένες παθήσεις θα μπορούσαν να είναι η πηγή του μουδιάσματος των χεριών και παρακάτω θα ρίξουμε μια ματιά σε μερικές αιτίες. Αν δεν έχετε επισκεφτεί κάποιον γιατρό για αυτό το επαναλαμβανόμενο ζήτημα, τότε έχει έρθει η ώρα. Ένα φαινόμενο RAYNAUD. Το φαινόμενο RAYNAUD είναι μια διαταραχή που προκαλεί τη συστολή των αιμοφόρων αγγείων και συχνά περιορίζει τη ροή του αίματος στα άκρα. Οι αλλαγές στη θερμοκρασία, συνήθως πιο κρύες, μπορούν να προκαλέσουν συστολή των αρτηριών, εμποδίζοντας τη ροή του αίματος στα δάκτυλα ή τα δάχτυλα των ποδιών. Το μουδιάσμα, το τσούξιμο και η αίσθηση καψίματος είναι κοινά συμπτώματα. Δύο πολλαπλή σκλήρυνση. Η πολλαπλή σκλήρυνση είναι μια ασθένεια που επηρεάζει το κεντρικό νευρικό σύστημα, αλλά μπορεί να εμφανιστεί με μια πληθώρα συμπτωμάτων. Ένα πρώιμο προειδοποιητικό σημάδι της RAYNAUD είναι το μούδιασμα ή μυρμήγκιασμα στα χέρια και στα δάχτυλα. Τρία ανεπάρκεια βιταμίνης Β12. Μέσα σε μερικούς μήνες, μια ανεπάρκεια Β12 μπορεί να προκαλέσει σοβαρά συμπτώματα στο σώμα, συμπεριλαμβανομένου του μουδιάσματος στα χέρια. Αν νιώθετε σαν να σας τσιμπούν βελόνες, ίσως να χρειάζεται να αυξήσετε την πρόσληψη βιταμίνης Β12. Τέσσερα τσιμπημένο νεύρο. Ένα τσιμπημένο νεύρο μπορεί να εμφανιστεί οπουδήποτε στο σώμα στη σπονδυλική στήλη, στον αγκώνα ή στον καρπό οδηγώντας σε μούδιασμα στα χέρια ή μερικά δάχτυλα. Για παράδειγμα, ένα τσίμπημα του ουρικού νεύρου συνδέεται με το μούδιασμα στα μικρά δάχτυλα και τον παράμεσο. Ένα τσιμπημένο νεύρο στο λαιμό μπορεί να επηρεάσει ολόκληρο τον ώμο και το χέρι. Σύνδρομο Καρπιαίου Σολίνα. Μία από τις κύριες αιτίες μουδιάσματος του χεριού είναι το σύνδρομο Καρπιαίου Σολίνα. Η πίεση στο διάμεσο νεύρο που διέρχεται από μια σύραγγα στον καρπό
οδηγεί σε καρπιαίο σωλήνα. Τα συμπτώματα περιλαμβάνουν μουδιάσμα, μυρμήνιασμα ή αδυναμία του προσβεβλημένου χεριού, του αντιβραχίου ή του καρπού. Μπορεί να είναι χειρότερα τη νύχτα. Τραυματισμοί, ασθένειες όπως ο διαβήτης ή η επαναλαμβανόμενη κίνηση, μπορεί να προκαλέσουν καρπιαίο σωλήνα. Οι παράγοντες υψηλού κινδύνου περιλαμβάνουν τη βαριά χρήση των καρπών, οι υπολογιστές, τηλέφωνα, κυπουρική, μουσικά όργανα, οδήγηση με σφιχτή λαβή, εγκυμοσύνη, κληρονομικότητα, παχυσαρκία. Η θεραπεία μπορεί να περιλαμβάνει ενέσεις, χειρουργική επέμβαση ή ασκήσεις φυσικοθεραπείας. Έξι εγκεφαλικό επεισόδιο. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσετε τα σημάδια ενός εγκεφαλικού επεισοδίου παροδικής ισχαιμικής προσβολής, μίνι εγκεφαλικό επεισόδιο, ώστε να μπορείτε να αναζητήσετε άμεση ιατρική φροντίδα. Μερικοί άνθρωποι βιώνουν ξαφνικό μούδιασμα από τη μία πλευρά του σώματος, στο ένα χέρι. Με μίνι εγκεφαλικό επεισόδιο, μπορεί να εμφανιστεί μούδιασμα ή μυρμήνιασμα πριν από την πραγματική εμφάνιση ενός εγκεφαλικού επεισοδίου. Εάν αυτό το σύμπτωμα εμφανίζεται από το πουθενά, αναζητήστε βοήθεια έκτακτης ανάγκης αμέσως. 7. Υπολειτουργικός θηρεοειδής. Ο υποθηρεοειδισμός, όταν ο θηρεοειδής δεν παράγει αρκετή ορμόνη θηρεοειδούς, μπορεί να προκαλέσει νευρική βλάβη με την πάροδο του χρόνου, αν αφαιθεί χωρίς θεραπεία. Ένας υπολειτουργικός θηρεοειδής συνδέεται με την καρπιαία σύραγγα και τη φλεγμονή που συμβάλλει στην περιφερική νευροπάθεια. Η αδυναμία ή το μούδιασμα στο ένα χέρι ή και τα δύο χέρια σας μπορεί να οφείλεται ή να υποδεικνύει ένα πρόβλημα θηρεοειδούς.